ένα σελίδα, γιατί το έχω διαβάσει, μπορώ να δώσω απάντηση σε όποιον θέλει. Και είναι η μοναδική λύση. Οι ενεργειακές κοινότητες, το επόμενο που σας είπα. Ήμασταν οι πρώτοι, ακολούθησε το Αγρίνιο, ο οποίος είναι δυναμικός δήμαρχος και αυτός, και αυτή τη στιγμή είναι σε κόντρα για αυτό το θέμα, και η Καβάλα. Κανένας άλλος δήμος, τώρα άρχισαν και ξυπνάνε οι άλλοι και έρχονται, αλλά πριν ξυπνήσουν τους πρόλαβαν οι ειδικοί. Να παρέχουμε τη δικιά μας ενέργεια στα δημοτικά κτίρια, στα σχολεία, και να δίνουμε και 2.000 σε 2.000 ευάλωτα νοικοκυριά συνανθρώπους μας δωρεάν ρεύμα. Έχουμε τη μελέτη έτοιμη, είναι κατατεθειμένη. Δυστυχώς δεν μας δίνουν άδεια ένταξης. Έχουμε ένα πρόβλημα εδώ, ένα πόλεμο. Τον πόλεμο έχω μάθει να τον κάνω εγώ και θα τον κάνω. Δεν ξέρω ποια εξέλιξη θα έχει, γιατί εδώ υπάρχουν ιδιωτικά συμφέροντα μεγάλα και δίνουν άδεια σε ιδιώτες και όχι σε δήμους. Εδώ βέβαια θα γίνει της πάολας. Κοιτάξτε και θα δείτε τι θα γίνει τους επόμενους μήνες. Πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε, γιατί είναι δίκαιο, και είναι δίκαιο απέναντι στους πολίτες, στους Έλληνες, αν θέλουμε να λεγόμαστε πατριώτες, και πρέπει να προσέχουμε πρώτα τον τόπο μας και μετά τα ιδιωτικά συμφέροντα. Η μελέτη των αντιπλημμυρικών,